Θα ξεκινήσουμε με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Σαφώς. Θα μας πει ο κύριος Σοφιανός, για την άποψή του. Για πιο απ' όλα. Πρώτα απ' όλα για το, για το κρίσιμο θέμα. Για το γεγονός ότι είμαστε, αντιμετωπίζουμε την κλιμάκωση της πολεμικής αναμέτρησης που είναι σε εξέλιξη όλο αυτό το διάστημα από την πλευρά των Αμερικανών Ανατοϊκών και της Ρωσίας στα εδάφη της Ουκρανίας. Την κλιμάκωση η οποία καλύφθηκε με ένα ρεσιτάλ αντικομουνισμού από τον Πούτιν για να δικαιολογήσει τις δικούς του σχεδιασμούς. Αλλά το κρίσιμο για μας είναι ότι η Ελλάδα εμπλέκεται άμεσα σε αυτούς τους πολεμικούς σχεδιασμούς. Γι' αυτό και το αίτημα της απεμπλοκής από τα σενάρια πολέμου, από τις ενέργειες περικυρώσεων στις οποίες πρωτοστατούν Αμερικανοί, Νατοϊκοί και Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το μείζον, είναι το κύριο. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει κανένα συμφέρον να εμπλακεί σε έναν πόλεμο ο οποίος έχει ξεκινήσει με την απροκάλυπτη παρέμβαση του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία, με τις αποστολές εξοπλισμών και στρατευμάτων όλη αυτή την περίοδο και από την άλλη πλευρά φυσικά με την κλιμάκωση από μεριάς του Πούτιν για να εδραιώσει τα δικά του συμφέροντα στην περιοχή. Η Ελλάδα δεν έχει λοιπόν κανένα συμφέρον σε αυτή την εμπλοκή. Πώς εμπλέκεται, αυτό... κύριε Σοφιανέ, πώς εμπλέκεται η Ελλάδα? Εμπλέκεται άμεσα με τις πολεμικές προετοιμασίες που εδώ και καιρό το ΝΑΤΟ ετοιμάζει στα ανατολικά σύνορα. Εμπλέκεται με τη χρήση της Αλεξανδρούπολης και των άλλων βάσεων. Εμπλέκεται με την υποκρισία περικυρώσεων σαν απάντηση στη Ρωσία όταν άλλου είδους κυρώσεις για άλλα σχέδια και σχεδιασμούς. Να μιλήσουμε για το Κόσοβο, να μιλήσουμε για την κατεχόμενη Βόρεια Κύπρο, να μιλήσουμε για κατεχόμενα εδάφη της Παλαιστίνης. Βλέπουμε την υποκρισία. Βλέπουμε πώς δηλαδή οι Αμερικάνοι, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση για τους δικούς τους σχεδιασμούς οδηγούν τα πράγματα σε μια κατάσταση και αυτούς τους σχεδιασμούς πρέπει εμείς να πληρώσουμε με νέα ενεργειακή φτώχεια για να περάσουν τα σχέδια των Αμερικανών για την κατάσταση του LNG αερίου σε σχέση το δικό τους αέριο, σε σχέση με το αέριο της Ρωσίας. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω το γεγονός ότι αυτή η πολιτική της άμεσης εμπλοκής την οποία ανακοίνωσε η κυβέρνηση και φυσικά δεν μας ευνηδίασε τη στήριξε ανοιχτά και ο ΣΥΡΙΖΑ με τη χτεσινή του ανακοίνωση που δεν βρήκε μια κουβέντα να πει για την απεμπλοκή της Ελλάδας από το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με τους σχεδιασμούς, τους πολεμικούς, σε σχέση με την κλιμάκωση των κυρώσεων, σε σχέση με τη χρήση εδαφών μας για προώθηση νατοϊκών στρατευμάτων. Κάτι άλλο το οποίο ακούστηκε και από εσάς κύριε Σοφιανέ και το συζητάγαμε προηγουμένως λίγο πριν στις διαφημίσεις είναι ότι αυτή τη στιγμή γίνεται πίκλης του διεθνούς δικαίου. Όλοι καταδικάζουν μια χώρα η οποία παρεμβαίνει σε μια άλλη χώρα. Ουσιαστικά προσάρτηση κάνει η Ρωσία, έτσι. Δεν είναι ότι αναγνωρίζει τις λαϊκές δημοκρατίες αυτές των περιοχών των ρωσόφωνων. Κάτι ανάλογο και κάτω από άλλες συνθήκες έγινε πριν από 48 χρόνια στην Κύπρο. Και ερχόμαστε... Το ανέφερα κύριε Παπαδάκη, το ανέφερα προηγούμενα. Άλλο αν οι συνομιλητές μου ξεχνούν να μιλήσουν για το ΝΑΤΟ, ξεχνούν να μιλήσουν για τις κυρώσεις που αποφάσισαν, ξεχνούν να μιλήσουν για αυτή την υποκρισία του διεθνούς δικαίου που αλακάρ θυμάται το ΝΑΤΟ, ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα λέω αυτά γιατί ξέρετε δεν είμαστε ουδέτεροι παρατηρητές. Η Ελλάδα εμπλέκεται ενεργά και με την στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ σε αυτούς τους πολεμικούς σχεδιασμούς που ο Στόλτεμπεργκ χτες ανακοίνωσε από πλευράς του ΝΑΤΟ. Δεν υπάρχουν ομογενείς μας μόνο στα εδάφη της Ουκρανίας. Υπάρχουν και στην Κριμαία, υπάρχουν και στη Ρωσία ομογενείς μας. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή το κρίσιμο είναι η απεμπλοκή της χώρας. Ο ελληνικός λαός δεν θα πληρώσει κυρώσεις για τα μάτια του Μπάιντεν και του Μπορέλ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορεί κύριε Σοφιανέ ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ όμως να διαφοροποιηθεί. Κοιτάξτε αυτό το αν μπορούμε να διαφοροποιηθούμε, μπορούμε να διαφοροποιηθούμε. Για μας πρέπει να φύγουμε από αυτή τη λικοσυμμαχία, η οποία όχι μόνο άλλο αυτό, η άποψή σας είναι αλλά να φύγουμε. Υπονομεύει την εθνική μας ανεξαρτησία. Η άποψή σας είναι να φύγουμε, δεν είναι να διαφοροποιηθούμε άλλα. Ξέρετε, μιλάμε για διεθνές δίκαιο και η σύμμαχος Τουρκία στο ΝΑΤΟ αμφισβητεί ανοιχτά την κυριαρχία των ελληνικών νησιών. Και βρισκόμαστε σε ένα τραπέζι
και συζητάμε πώς θα κάνουμε κυρώσεις εις βάρος της Ρωσίας. Αυτή η υποκρισία πρέπει να σταματήσει και θεωρούμε ότι ένα ευρύτατο, μια ευρύτατη λαϊκή πλειοψηφία μπορεί να διαμορφωθεί σήμερα απαιτώντας την απεμπλοκή από τον πόλεμο, τους σχεδιασμούς και τη συμμετοχή της Ελλάδας.